Πιστεύετε ότι έχετε δει τα πάντα? Σκεφτείτε ξανά. Κάτω από τα κύματα, στα πιο σκοτεινά βάθη του πλανήτη, κρύβεται ένας κόσμος τόσο εξωτικός και τρομακτικός που ξεπερνά κάθε φαντασία. Σε αυτό το βίντεο θα αποκαλύψουμε 25 πλάσματα των βαθέων θαλασσών που η εμφάνισή τους και οι ικανότητές τους μοιάζουν σαν να έχουν βγει από ταινία επιστημονικής φαντασίας. Ετοιμαστείτε για ένα ταξίδι στο άγνωστο. Για αιώνες, οι ωκεανοί μας παρέμεναν ένα μυστήριο. Οι τεχνολογικές εξελίξεις μας επέτρεψαν να εξερευνήσουμε τα βάθη και αυτό που ανακαλύψαμε ήταν απίστευτο. Μια ζωή που έχει προσαρμοστεί στις πιο ακραίες συνθήκες, χωρίς φως και με αφόρητη πίεση. Θα γνωρίσουμε πλάσματα που έχουν μάτια που κοιτούν προς τα πάνω, ψάρια με φακούς δόλωμα και άλλα που παράγουν το δικό τους φως. Αυτοί οι εξωγήινοι της γης αποτελούν ζωντανή απόδειξη της ικανότητας της φύσης να προσαρμόζεται. Ο καρχαρίας Γκόμπλιν δεν είναι πολλά γνωστά για αυτόν τον κάτοικο των βαθιών θαλασσών, καθώς μόνο λίγα δείγματα έχουν αλλιευθεί ποτέ από αλλιευτικά σκάφη, αλλά αυτές οι σπάνιες αλλιεύσεις ήταν αρκετές για να του κερδίσουν μια φοβερή φήμη. Με ένα εμφανές ρίγχος και ανασυρώμενες γνάθους, τα φυσικά του χαρακτηριστικά είναι αντάξια του ονόματός του. Το δοντόψαρο. Παρόλο που έχει ένα έντονο όνομα και για καλό λόγο, λαμβάνοντας υπόψη το γεγονός ότι τα δόντια του είναι αναλογικά τα μεγαλύτερα από οποιοδήποτε άλλο ψάρι στον ωκεανό, το δοντόψαρο είναι στην πραγματικότητα αρκετά μικρό και αυλαβές για τους ανθρώπους. Τρομακτικό, αλλά αυλαβές. Το μαύρο χελιδόνι, επίσης γνωστό ως μεγάλο χελιδόνι. Η ικανότητα αυτού του μικρού τέρατος να καταπίνει και να χωνεύει πράγματα σημαντικά μεγαλύτερα από το ίδιο δεν πρέπει να υποτιμάται. Στην πραγματικότητα μπορεί να καταναλώσει θύραμα πάνω από 10 φορές τη δική του μάζα. Το ψάρι οχιά, ενώ κατά τη διάρκεια της ημέρας μένει σε βαθιά νερά, τη νύχτα είναι γνωστό ότι βγαίνει σε πιο ρηχά νερά και στα βάθη των αλιέων. Δεν επιβιώνουν πολύ καλά σε αιχμαλωσία, ωστόσο, οπότε δεν είναι πολλά γνωστά για αυτά, αν και η εμφάνισή τους σίγουρα τους κερδίζει μια θέση σε αυτή τη λίστα. Ο καρχαρίας μεγαλοστόματος. Από την ανακάλυψή του το 1976, αυτό το εξαιρετικά σπάνιο είδος καρχαρία των βαθέων υδάτων έχει σπάνια θεαθεί από ανθρώπινα μάτια. Και μέχρι στιγμής δεν υπάρχει ακόμα συνένεση στην επιστημονική κοινότητα σχετικά με το πώς να τον ταξινομήσουν. Το πιο χαρακτηριστικό του γνώρισμα, όπως πιθανότατα μάντεψες, είναι το τεράστιο στόμα του που πιθανότατα χρησιμοποιεί για να καταπίνει πλανκτόν και άλλα μικρά ψάρια. Ο μπλε δακτυλιωτός χταπόδι. Παρόλο που μπορεί να μην είναι τόσο σωματικά επιβλητικός όσο κάποια από τα άλλα πλάσματα σε αυτή τη λίστα, ο μπλε δακτυλιωτός χταπόδι είναι εύκολα ένα από τα πιο επικίνδυνα ζώα στον ωκεανό. Το δηλητήριό του είναι εξαιρετικά ισχυρό και επειδή δεν υπάρχει αντίδοτο, είναι σίγουρα καλή ιδέα να τον αποφύγετε. Ο γρεναδιέρος, ένας από τους πιο άφθονους κατοίκους του βυθού. Έχουν εκτιμηθεί ότι αποτελούν περίπου το 15% του πληθυσμού των βαθιών θαλασσών και βρίσκονται σε βάθη έως και 6 χιλιόμετρα. Υπάρχουν λίγα άλλα πλάσματα που μπορούν να επιβιώσουν σε τόσο εχθρικά περιβάλλοντα. Το βαρελόματο, επίσης γνωστό ως spookfish. Αυτά τα παράξενα πλάσματα είναι παρόμοια με το ψάρι τσεκούρι, καθώς έχουν 2 μάτια που βλέπουν προς τα πάνω για να ψάξουν για θύραμα. Το χαρακτηριστικό τους γνώρισμα, λοιπόν, είναι ο διαφανής θόλος που τα περικλείει. Το ψάρι τσεκούρι. Δεν πρέπει να συγχέεται με το ψάρι τσεκούρι του γλυκού νερού που βρίσκεται σε πολλά οικιακά ενιδρία. Αυτό το είδος ονομάστηκε έτσι λόγω του χαρακτηριστικού σχήματος του σώματός του που μοιάζει με τσεκούρι. Ζώντας σε ακραία βάθη, έχει 2 σωληνοειδή μάτια που δείχνουν προς τα πάνω, επιτρέποντάς του να πιάνει τροφή που πέφτει από ψηλά. Το στραβόδοντο.
Δεν υπάρχουν πολλοί τρόποι να περιγράψεις αυτό το πλάσμα των βαθιών θαλασσών που δεν περιλαμβάνουν τις λέξεις «πολύ άσχημο». Όπως και πολλά άλλα είδη σε αυτή τη λίστα, λόγω του γεγονότος ότι ζει σε τέτοια βάθη, είναι ικανό να παράγει το δικό του φως και χρησιμοποιεί αυτή την ικανότητα για να κυνηγήσει το θύραμά του. Το χελώδοντο. Επίσης γνωστό ως χέλη πελεκάνος, αυτό είναι πιθανώς ένα από τα πιο παράξενα πλάσματα που κρύβονται στα βάθη. Με ένα τεράστιο στόμα είναι ικανό να καταπιεί πράγματα πολύ μεγαλύτερα από το ίδιο. Το αγκιστρόψαρο πήρε το όνομά της από την τεχνική κυνηγιού της. Χρησιμοποιεί μια σαρκώδη ανάπτυξη που προεξέχει από την κορυφή του κεφαλιού της ως δόλωμα για να προσελκύσει το θύραμά της. Οχταπόδι ντάμπο πήρε το όνομά του από τον ελέφαντα στην ταινία της Disney. Αυτό το οχταπόδι δεν είναι απαραίτητα τόσο τρομακτικό όσο ο σαγόνιας, αλλά είναι πολύ παράξενο για να μην το συμπεριλάβουμε σε αυτή τη λίστα. Ο μαύρος δράκος. Αυτός ο θηρευτής των βαθιών θαλασσών πήρε το όνομά του για έναν λόγο. Επειδή τα περισσότερα από τα θυράματά του είναι βιοφωταυγή, το στομάχι του είναι σχεδιασμένο για να εμποδίζει το φως να ακτινοβολεί μέσα από αυτό. Το αμφίποδο. Παρόλο που αυτά τα μικροσκοπικά καρκινοειδή συνήθως δεν είναι μεγαλύτερα από μια ίντσα, βαθιά στον πυθμένα του Ειρηνικού ωκεανού, περίπου 6 χιλιόμετρα κάτω από τα κύματα, μπορούν να μεγαλώσουν έως και ένα πόδι σε μήκος. Το χήμερα. Δεν πρέπει να συγχέεται με τη χήμερα της ελληνικής μυθολογίας. Αυτά τα πλάσματα είναι επίσης γνωστά ως καρχαρίες φαντάσματα. Και παρόλο που συνήθιζαν να ζουν σε όλους τους ωκεανούς του κόσμου, σήμερα περιορίζονται κυρίως στα βαθιά νερά. Ο αστροσκόπος. Με τα μάτια και το στόμα του να βρίσκονται στην κορυφή του κεφαλιού του, αυτά τα ψάρια θάβονται στην άμμο και πηδούν προς τα πάνω για να επιτεθούν στο θύραμά τους καθώς αυτό κολυμπάει. Επιπλέον, πολλά είδη είναι ηλεκτρικά και ικανά να δώσουν θανατηφόρα ηλεκτροσόκ. Το γιγάντιο ισόποδο. Σε αντίθεση με τα άλλα πλάσματα σε αυτή τη λίστα, το ισόποδο είναι μόνιμα περιορισμένο να σέρνεται στο βυθό του ωκεανού, κυρίως στα κρύα, σκοτεινά νερά του Βόρειου Ατλαντικού και του Αρκτικού κύκλου. Το ψάρι φέρετρο. Μοιάζει με ένα ροζ μπαλόνι καλυμμένο με αγκάθια. Αυτή η κυνηγή των βαθιών θαλασσών είναι ένα είδος διασταύρωσης μεταξύ ενός ψαριού φούσκα και ενός πεσκαντρίτσα. Παρόλο που δελεάζουν το θύραμά τους χρησιμοποιώντας μια σαρκώδη προεξοχή, όπως η πεσκαντρίτσα, είναι ικανά να φουσκώνουν όταν απειλούνται. Το ψάρι σταγόνα. Βρίσκεται κυρίως στα βαθιά νερά ανοιχτά της Αυστραλίας και της Νέας Ζηλανδίας. Ζει σε βάθη πάνω από 2.200 μέτρα. Η πίεση εκεί είναι αρκετές δωδεκάδες φορές υψηλότερη από ό,τι στην επιφάνεια και ως αποτέλεσμα το σώμα του δεν είναι παρά μια ζελατινώδης μάζα. Το γιγάντιο καλαμάρι. Σπάνια φαίνεται από ανθρώπινα μάτια. Το γιγάντιο καλαμάρι αποτελούσε για αιώνες ένα πράγμα του θρύλου. Κατοικεί βαθιά κάτω από τα κύματα και ο μόνος πραγματικός θηρευτής του είναι η φάλαινα φυσιτήρας. Στην πραγματικότητα, τα δύο είναι διάσημα για τις μάχες τους στα βάθη και τα κουφάρια τους συχνά βρέθηκαν να φέρουν τα σημάδια θανάσιμης μάχης στα σώματά τους. Η μεγάλη κόκκινη μέδουσα. Αυτή η εντυπωσιακά μεγάλη μέδουσα μπορεί να φτάσει σε μήκος πάνω από 1 μέτρο και όπως ίσως συμπεράνατε από το αρκετά απλό όνομα, έχει ένα ελαφρύ κόκκινο χρώμα. Αντί για πλοκάμια, αυτή η μέδουσα των βαθέων θαλασσών χρησιμοποιεί τις μια σειρά από σαρκώδη βραχίονες για να συλλάβει το θύραμά της. Το καλαμάρι βαμπύρ.
Με τα μεγαλύτερα μάτια, αναλογικά, από οποιοδήποτε άλλο ζώο στον κόσμο, αυτό το πλάσμα των βαθιών θαλασσών είναι γεννημένο για να ζει κακή στα βάθη. Και όχι, δεν ρουφάει αίμα. Στην πραγματικότητα, τα πλοκάμια του δεν έχουν σχεδόν καθόλου βεντούζες. Το όνομά του προέρχεται από τα έντονα κόκκινα μάτια του και την ημενώδη δομή του που μοιάζει με μανδύα. Ο βολανιώδης καρχαρίας χαρακτηρίζεται ως ζωντανό απολίθωμα. Αυτός ο σπάνιος καρχαρίας κατοικεί στα βάθη του Ατλαντικού και του Ειρηνικού ωκεανού. Οι επιστήμονες υποθέτουν ότι συλλαμβάνει το θύραμά του λυγίζοντας το σώμα του και ορμώντας μπροστά σαν φίδι, ενώ στη συνέχεια καταπίνει ολόκληρο το θύμα του. Το δρακόψαρο. Παρόλο που βρίσκεται σε βάθη σχεδόν 2 χιλιόμετρων, το δρακόψαρο ξεκινά τη ζωή του στην επιφάνεια του ωκεανού, καθώς το αυγό του επιπλέει. Όπως πολλά άλλα πλάσματα των βαθιών θαλασσών, τελικά γίνεται ικανό να παράγει το δικό του φως, χρησιμοποιώντας μια μέθοδο γνωστή ως βιοφωτάβγεια, μετά την οποία κατεβαίνει στα βάθη. Ένας από τους πολλούς φωτοφόρους που παράγουν φως βρίσκεται σε μια μπάρμπελ συνδεδεμένη με την κάτω γνάθο του, την οποία πιθανότατα χρησιμοποιεί για κυνήγι. Είδαμε πλάσματα που φουσκώνουν σαν μπαλόνια, καρχαρίες που μοιάζουν με φαντάσματα και χταπόδια με δηλητήριο που δεν έχει αντίδοτο. Το κολοσιαίο καλαμάρι και η φάλαινα φυσιτήρας μας έδειξαν ότι ακόμα και στα βάθη, ο αγώνας για επιβίωση είναι αμήλικτος. Αυτά τα πλάσματα δεν είναι απλώς περίεργα, αλλά αποτελούν κλειδιά για την κατανόηση της εξέλιξης και της βιοποικιλότητας. Κάθε ένα από αυτά είναι ένα μάθημα για το πώς η ζωή μπορεί να επιβιώσει και να ευδοκιμήσει ακόμα και στα πιο αφιλόξενα περιβάλλοντα. Από τον τρομακτικό καρχαρία γκόμπλιν μέχρι το μικροσκοπικό αλλά θανατηφόρο μπλε δακτυλιωτό χταπόδι, η λίστα μας ταξίδεψε σε έναν κόσμο που λίγοι έχουν τη δυνατότητα να δουν. Αν σας άρεσε αυτό το απίστευτο ταξίδι στα βάθη, κάντε like, αφήστε το σχόλιο σας και κάντε subscribe για να μην χάσετε καμία μελλοντική εξερεύνηση. Ποιο πλάσμα σας φάνηκε το πιο τρομακτικό και ποιο σας εντυπωσίασε περισσότερο? Περιμένουμε τα σχόλιά σας.